Καλησπέρα παιδιά, Σέρπαλ μας εδώ και θα παίξουμε Farm Simulator 2013. Ελπίζω να το απολαύσετε. Easy. Και περιμένουμε. Θα παρατηρήσετε πως γράφουμε κάτι άλλο. Είναι το OBS και θα με βοηθήσει να κάνω πολύ μεγάλο record. Λοιπόν, περιμένουμε να μπούμε στο παιχνίδι. Περιμένουμε. Τελείωνε παιχνίδι. Θέλουμε να παίξουμε. Λοιπόν, ξεκινάμε. Όλε. Συγγνώμη λίγο που κολλάει. Αλλά γράφω με 30 fps. Στα 60 θα έχω χάλια ανάλυση. Και πάμε. Εδώ θα πάρω από κάποια μέρη τρακτέρια να πάω να τα πουλήσω. Και θα πάω να τα πουλήσω. Δεν ακούγεται, συγγνώμη παιδιά για τον ήχο. Συγγνώμη πάρα πολύ, δεν το ήθελα. Και θα παίξουμε έτσι. Συγγνώμη. Λοιπόν, δεν μπορώ τα αυτιά μου controls. Δεν έχει να χαμηλώσω. Όχι ρε φίλε. Πάμε εδώ τώρα. Συγγνώμη που έχουμε ήχο από το παιχνίδι, αλλά συγγνώμη που διακόψατε το παιχνίδι. Αλλά πάμε. Θα τα πουλήσουμε, θα πάρουμε πράγματα. Αυτό κάνει πολύ μεγάλη φασαρία. Εδώ, Farm Simulator. Και συγγνώμη που ακούγεται στο background φωνές. Θα πάμε ένα-ένα.
Συγγνώμη παιδιά, αλλά... Λοιπόν, ή μάλλον αφήστε, μικρό ήταν το επεισόδιο, τα λέμε την επόμενη φορά. Ήμουν Σερ Πόλεμος, κάντε μου like, subscribe, comment, like. Γεια σας.